Γεια σας. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε ένα βίντεο με μυστική συγχρόνου και τέτοιο πίσω. Τέλος πάντων, περιμένετε ένα λεπτό γιατί έχω μπάγκια. Oh my god, λέει. Τέλος πάντων, θα να ξεκινήσουμε το βίντεο. Τέλος πάντων, λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ωραία, είδα! Ξεκίνα το βίντεο όμως μία που το έχει ξεκινήσει. Τέλος πάντων, πάμε. Λοιπόν, να σας δείξουμε μυστικές κρυψώνες. Λοιπόν, Λίδα μου. Λίδα, δεν το περίμενες αυτό, Ωραία, λοιπόν, ελάτε, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, τέλος πάντων, πάμε. Εδώ είναι η πρώτη κρυψώνα, θα πάρει κανένα 5 λεπτό να είναι άγω, να ανέβηκα με την πρώτη. Τέλος πάντων, ανέβηκα. Τέλος πάντων, ωραία, λοιπόν, να πάρουμε... ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, πού πάμε τώρα? Κάθετα και μία φίλη μας family που βγήκε μόλις τώρα, τέλος πάντων, ίδια. Κορίτσι μου, εντάξει, μας το πες. Περίμενα να κάνω το σπίτι. Λίδα, κάνε και εσύ ένα δίπλα. Πριν, φυσικά. Έλα, τι μας λες? Το έβγαλαν αυτό το σπίτι, ρε. Αλήθεια τώρα, σκατάω. Η Λίδα σε φάση. Λοιπόν, εντωμεταξύ εμείς κάνουμε σπίτι. Α, Λίδα, εδώ είναι το μυστικό, έλα. Έλα. Εγώ, Λίδα, θα σου δώσω και αυτό για να πηγαίνεις γρήγορα κάποτε. Γιατί εγώ, παιδιά, έχω το άλλο backstory, γιατί έβαλα. Έδωσα και σε μια άλλη φίλη μου premium. Είναι... Έλα εδώ. Είναι κάπου... ναι, Μάνι, σεξι, εδώ μωρή. Ρε, που είσαι? Εντάξει, εδώ μέσα. Περίμενε. Περίμενε, βγάζω το... Ωραία, πάμε. Μάνι. Λίγο είσαι χαρούμενη. Happy. You're happy. Δεν με παίζει από χειριτά και δεν μπορώ να το χειριστώ καλά. Γιατί από τα μπλετ ξέχασα να μπω. Υγεία. Δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα Λίδα να σε παραγκαλιά. Επειδή έχω βάλει και το τέρμα στο 40. Βασικά μπορώ να το βάλω και παραπάνω. Oh my god. Λοιπόν, η τρίτη βασικά
Πέθανε. Αυτή θα την ξέρετε όλοι, αλλά αυτό κάτω από την πισίνα δεν σας το δείχνω αυτό. Θα πάμε στο αεροπλάνο. Ναι, παιδιά, δεν μπορώ να παίζω πολύ καλά κινητό γιατί δεν το έχω συνηθίσει και κάποιες φορές. Αυτό το μεταξύ τι κάνει εδώ. Ρε, ο ασφάλεια θα πέρα. Παμ. Μπροστά μηνύμα στο Snapchat και εμείς από εκεί μιλάμε κλείσει. Πήγαινε μόνη. Έλα στο μπάνιο, στο έχω δείξει. Εγώ το μεταξύ ξέρω σχεδόν όλα τα μαγικά. Τα μαγικά το μεταξύ δεν τα έχει μάθει από μένα. Εδώ ρε. Δεν πειράζει. Υγεία. Πάμε έξω. Εδώ μεταξύ θα αγοράσω κι άλλο πράγμα. Γιατί εγώ θα γίνω πλούσια στο τέλος. Για sorry, δίνω μόνο premium σε φίλες μου. Πολύ καλές φίλες μου. Όπως τη Λίδα και την Ευελίνα, ας πούμε, είχα λίγο όρεξη. Δεν ξέρω. Απλά μου ήρθε απόφαση. Ξέρεις κάτι, είπα. Θα δώσω στην Ευελίνα. Δεν με νοιάζει, θα δώσω στην Ευελίνα. Μεταξύ μόλις το δώσα έτρεμα. Και αν είχα βγει sorry, απλά μου είχε μπαγκάρει το ολόκληρο το τάμπλετ μου, δεν μπορούσα. Τώρα παίζω το μπαμπά μου και δεν το έχω συνηθίσει καθόλου. Η άλλη τώρα που είναι δεν, I don't know. Περίμενε, μπρο. Αυτό δεν θα είναι και τόσο πολύ κρυψό, αλλά θα είναι μύθος. Θα είναι κάτι. Λίζα την ξέρεις, αυτή που πάει μπροστά στο κομμωτήριο. Ρε μπρο, να με. Τελεία. Μαμάτσιο. Τουλάχιστον το είδανε. Τέλος πάντων, πάμε στην άλλη. Λίζα μου, βάλε. Βασικά λοιπόν, η δεύτερη στο νοσοκομείο, αλλά η δεύτερη έχω πάει κόλλημα. Τέλος πάντων, την ξέρετε όλοι. Αυτή εδώ πάνω. Δεν θα σας τη δείξουμε γιατί είναι πανεύκολη. Πάω να σας δείξω μία κρυψώνα που δεν τη βγάζει σε όλους, τώρα δεν ξέρω αν μου τη βγάλει εμένα. Κάπου εδώ, όχι, δεν τη βγάλει. Α, τη βρήκα. Πρέπει να έχεις καλή οθόνη, εγώ δεν έχω καλή οθόνη. Α, το πάτησα, λίγο. Τώρα αυτό πρέπει να το πάρω το VIP. Λίτσα, κάτσε με το VIP. Ναι. Μπρο, δεν γίνεται να το κάνεις. Πρέπει να γυρίσεις την οθόνη σου. Περίμενε. Θα ανεβώ το Jack, τώρα είναι πιο εύκολο. Άπα, εδώ. Μπρο, λίγο σε αφήνω μέσα να το δείξω τα παιδιά. Αγόρι μου. Τέλος πάντων, έλα. Λίδα, κάνε respawn στην πόλη, έρχομαι. Μπρο. Λίζα, να σου πάρω αγκαλιά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα πάμε στο σκατένος. Τώρα θα πάμε, δεν ξέρω πού θα πάμε τώρα, να τις έχουμε δείξει όλες, αλλά όχι. Σιγά με τις έχουμε δείξει όλες, απλά εγώ είμαι η Λίζα και δεν θυμάμαι. My little pony. Πώς λέει. Δεν ξέρω πού να πάω. Όχι. Εγώ τώρα μέχρι να βρω όχι, δεν βρήκα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Ξέρω, στο σχολείο υπάρχει μία κρυψώνα, αλλά μπορεί να την ξέρετε, αλλά τέλος πάντων. Βασικά υπάρχουν δύο στο σχολείο, μπαίνεις από εδώ. Δεν ξέρω τώρα, τα έχουν βγάλει αυτό.
Εντάξει, μπήκα. Δεν μπρο. Λίδα, κάτσε, σε παίρνω αγκαλιά απ' έξω. Ωραία. Μπρο, εδώ τι φας. Εδώ κάνω... Βγήκα. Λοιπόν, και τώρα πάμε στην άλλη. Είναι και αυτή στον κατόροφο. Εμένα είναι σαρά. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο που κόλλησα. Εντάξει, βγήκα. Δεν βγήκα. Εντάξει, βγήκα. Λίδα, πού είσαι, κοπελιά? Εδώ. Ωχ, τώρα ποιος θα ανεβαίνει εκεί πάνω? Θα πάρει καμία πεντά. Πόσα, ρε μπρο. Εγώ εδώ μεταξύ ανέβηκα. Εντάξει, αλληλούια. Κάπου είναι ένα σωλήνας, δεν θυμάμαι πού. Κάπου εδώ ήταν ένα σωλήνας καταραμένη τύχη μου. Τέλος πάντων. Ωραία. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, like και subscribe για περισσότερα. Bye, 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 bye.